Έλληνες, επί 4 περίπου αιώνας η σκληρά μάστιγα της δουλείας επάταξε τα σκεφαλάς ημών. Δουλεία ή της ουδεμίαν άλλη νομίαν είχεν εις τον κόσμο. Ο πόλεμος ημών είναι πόλεμος εθνικός, πόλεμος ιερός, πόλεμος προς ανάκτησιν των δικαίων της ελευθερίας και της τιμής. Δίκαια, τα οποία ενογεύονται όλοι οι συνομούμενοι λαοί. Από ημάς, η σκληρά των Οθωμανών τυραννία προσπάθησεν με βία να αφαιρέσει και εντός του στήθους ημών να καταπνίξει. Αλλά δίκαια, τα οποία η φύσης ενέσπηρεν βαθέως εις την καρδίαν των ανθρώπων, όχι 3 ή 4, αλλά και 1000 και 1.000.000 αιώνων δουλεία δεν δύναται να εξαλείψει. Από σήμερον, την μεγάλην ημέραν του Ευαγγελισμού, ομοθυμαδών εκστρατεύομεν, αποφασίσαντες ή να επιτύχομεν τον σκοπό μας και να ελευθερωθόμεν ή να χαθόμεν εξ ολοκλήρου, κρίνοντες ανάξιον να ζώμεν πλέον εμείς, οι απόγονοι του Περικλέους εκείνου έθνους των Ελλήνων, υποδουλίαν τι αυτήν. Έλληνες, η ώρα ήλθε. Ελευθερία ή θάνατος.